Έρχονται αλλαγές στη φροντίδα ηλικιωμένων στο σπίτι. Η κοινοπολιτειακή κυβέρνηση θα σας διευκολύνει περισσότερο να ζείτε με ασφάλεια στο σπίτι και να παραμείνετε ευτυχείς και ανεξάρτητοι στην κοινότητά σας. Πολλοί ηλικιωμένοι Αυστραλοί λαβαίνουν βοήθεια για φροντίδα ηλικιωμένων στο σπίτι, όπως βοήθεια με τις δουλειές του σπιτιού, βοήθεια με το μπάνιο και το ντύσιμο, νοσηλευτικές και παραϊατρικές υπηρεσίες. Δεν θα αντιμετωπίσετε καμία διακοπή στις υπηρεσίες σας, ενώ τίθενται σε ισχύ αυτές οι αλλαγές. Θα έχετε την επιλογή να διαχειρίζεστε εσείς τα χρήματά σας και να επιλέγετε πολλούς παρόχους για τις διαφορετικές υπηρεσίες σας. Αν ήδη λαβαίνετε υπηρεσίες φροντίδας ηλικιωμένων στο σπίτι, τότε δεν χρειάζεται να κάνετε τίποτα. Ο πάροχος των υπηρεσιών σας θα επικοινωνήσει μαζί σας για να σας ενημερώσει για τη διαδικασία που θα ακολουθήσει. Αν τώρα δεν λαβαίνετε υπηρεσίες στο σπίτι, ένας αρμόδιος υπάλληλος ή συνεργάτης φροντίδας θα σας βοηθήσει να έχετε πρόσβαση σε υπηρεσίες και θα μπορείτε να επιλέξετε παρόχους. Οι αλλαγές αυτές σημαίνουν μεγαλύτερη ευχέρεια επιλογών και ελέγχου για τους ηλικιωμένους για να έχουν πρόσβαση σε ποιοτικές υπηρεσίες φροντίδας ηλικιωμένων στο σπίτι. Αν είστε 65 ετών και άνω, θα πρέπει να εγγραφείτε στην υπηρεσία My Aged Care για να δείτε αν πληρείτε τις προϋποθέσεις για πρόσβαση σε υπηρεσίες. Η υπηρεσία My Aged Care είναι το σημείο εκκίνησης για να έχετε πρόσβαση σε κρατικά χρηματοδοτούμενες υπηρεσίες φροντίδας ηλικιωμένων. Το My Aged Care σας βοηθάει να μάθετε ποια είδη φροντίδας διατίθενται, να υποβάλλετε αίτηση για αξιολόγηση, να βρείτε παρόχους υπηρεσιών και να λάβετε τη βοήθεια που χρειάζεστε για να παραμείνετε ενεργοί και ανεξάρτητοι στην κοινότητα. Για να ενημερωθείτε για τις αλλαγές στη φροντίδα ηλικιωμένων στο σπίτι, δείτε τις πληροφορίες στο τέλος αυτού του βίντεο. Επισκεφτείτε το myagedcare.gov.au ή τηλεφωνήστε στο 1800 200 422. Για υπηρεσίες μεταφραστών και διερμηνέων, καλέστε το 131 450 και ζητήστε να σας συνδέσουν με το My Aged Care στο 1800 200 422. Για να χρησιμοποιήσετε την Εθνική Υπηρεσία Αναμετάδοσης, επισκεφτείτε το nrschat.nrscall.gov.au/NRS ή τηλεφωνήστε στο 1800 555 660. Αυτές οι πληροφορίες συντάχθηκαν από τον Δήμο Moonee Valley και έχουν την υποστήριξη του Υπουργείου Υγείας της Αυστραλιανής Κυβέρνησης. Για πληροφορίες που αφορούν τις τοπικές σας υπηρεσίες, σας προτείνουμε να καλέσετε το My Aged Care για να βρείτε τον πάροχο υπηρεσιών της περιοχής σας.